Αφήστε τη ζέστη, Θεέ μου! Όχι, καλό, όχι! Ζεσθενίστε! Ελάτε, πάρτε, κοιτάξτε! Not on your life. Σήμερα θα κάνω ένα βίντεο. Σκάφη πισίνα! Σήμερα Και παγωμένη πισίνα! Σκάσε, μη μίλα. Σήμερα θα κάνω ένα βίντεο. Εδώ πέρα έχουμε το τροχοριστική στο οποίο είτε πάτε πολύ είτε πάτε σου δυσκολέψει! Και γιατί να το κάνουμε αυτό το τι θα κερδίσουμε? Η νικήτρια ομάδα που θα αντέξει μέχρι το τέλος θα πάρει 1000 ευρώ! Ούρα, φορετέ! Μαλάκες, πάτε καλά. Τι στο πούτσον αυτό? Αξίζει, εγώ! Έλα, ξεκινά, Νίμο, σε παρακαλώ! Ωραία, ας ξεκινήσουμε για να δούμε τι θα πετύχει στην παγωμένη πισίνα! Και πέτυχε γρανίτα! Γρανίτα! Όχι! Τι στο fuck is going on? Δώστε το στους άλλους, εμείς δεν το θέλουμε! Ναι, συμφωνώ, Οδυσσέα! Ναι, το χρειαζόμαστε, σας παρακαλώ. Είναι Όχι, αυτό. τις γρανίτες θα τις πάρουν αυτοί που τις κερδίσανε! Jesus Christ! Oh my God! Παιδιά, είναι σπάγο! Πρέπει να πιείτε τη γρανίτα σας μέχρι το τέλος! Ρε μπροστά απ' τη γάτα! Μπροστά απ' τη γάτα δεν τρέπεστε! Μπράβο σας! Τώρα θα δούμε πόσο τυχεροί θα είστε εσείς! Για να δούμε! Σας πέτυχε ταμπάσκο! Γιατί? Αυτό είναι το οποίο σημαίνει ότι θα πούμε ακόμα παραπάνω! Κανονικά εμείς χρειαζόμαστε ταμπάσκο, επειδή η γλώσσα μας έχει γίνει πάρα Λοιπόν, πολύ. αυτό το πράγμα που βλέπεις βάζουμε ταμπάσκο, θα το σου γεμάτο δώσει AIDS. γενικά, το ποτήρι είναι Εντάξει, ήδη γεμάτο, αυτό λίγο εδώ. είναι το AIDS του ίντερνετ. Αν το βλέπεις αυτό πηγαίνει ταμπάσκο, είσαι βλάκας. όλο. Σταμάτα. Πάρτο! Πρέπει να το πιούμε όλο. Σταμάτα να βλέπεις ευτύσα. Είτε Σταμάτα όλο, να είτε βλέπεις χάνετε, τέτοιες επιλέξτε. μπουρδες. Όλο μάλλον δεν θα πρέπει να κοιτάξει. Έλα, 1, 2, 3, πάμε. Πάμε όλο με ταμπάσκο, όλο ταμπάσκο, έλα! Πιες το γρήγορα. Το έπια όλο! Παιδιά! Εγώ λέω να σκάσει. Σκάσει. Γιατί θα σκάσει? Παιδιά, είναι χόλα. Τα παιδιά έπιανε ολόκληρο ποτήρι με ταμπάσκο! Τώρα είστε έτοιμοι το all round! Λοιπόν, γυρνάμε το τροχό! Για να δούμε... Έχετε Monster, παιδιά! Αυτό δεν είναι καλό, γιατί Monster είναι πάντα είναι κρύο. Εμένα δεν με νοιάζει. Και να είναι κρύο, εγώ θα πιω το ενεργειακό ποτό. Εσύ ακόμα μικρός θα πιω εγώ. Δεν πειράζει, Ραφάλου, you are me μόνο. Φέρε εδώ, φέρε, σου λέω. Λοιπόν, Δεφάριο, πάρε παγωμένο Monster! Φέρε και σε μένα μόνος. Οδυσσέας, είσαι μικρούλης, οπότε σου φέρα μια πορτοκαλάδα! Ίσως είμαι τόσο βλάκας που δεν καταλαβαίνω τι λέει. Εντάξει, πώς θα φοβούμε, πιστεύω, φέρετε εκεί. Κοιτάω και μονέ. Ναι, πιείτε και έχετε μόνο 10 δευτερόλεπτα, αλλιώς χάσατε! Πάμε! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... Αυτό είναι σκάμ! Δεν το πιάνε καν, όλο το χέρι Τι βλέπεις? Αυτό είναι από Τι Βασίλειο και εγώ βλέπεις? τη μετράω ως νίκη. Σοβαρό Άμα το μιλάς? πρόβλημα φύγετε Ρε, και χάστε. κάνε κάτι με τη ζωή σου. Σταμάτα να βλέπεις αυτές τις μπουρδες. Αυτό που κάνετε, παιδιά, δεν είναι σωστό. Είναι λάθος, Ναι, συμφωνώ, γράψτε στα σχόλια, συμφωνείτε μαζί μας. Δεν είναι σωστό. Πας καλά, εσύ. Εγώ κάνω σκάτ. Πας καλά. Είμαι ένα Προσπαθώ να καταλάβω τι λέει. Δεν καταλαβαίνω τη Για να δούμε τι θα λέξη. πετύχει στην καυτή πισίνα. Περίεργο. Παγωτό! Θα φάμε παγωτάκι επιτέλους. Θα το συστούμε. Να το όμορφο παγωτό! Μόνο ένα, αφού είμαστε Bon voyage. δύο εμείς. Αυτό δεν είναι δικό μου πρόβλημα. Καλύτερα ένα παρά κανένα.
Εντάξει Μαρία, επειδή είσαι κοπέλα και εγώ ξέρω τις κοπέλες και θέλω να σου δώσω. Πάρε. Για 6. Μαλάκες, πάτε καλά. Τι στον πούτσον αυτό. Ούτε εσύ! Ναι! Πάρω, μαμά! Εγώ! Έτσι μου κάνεις! Τι μου κάνεις! Τέλος πάντων, συνεχίζουμε εμείς, παιδιά! Για να δούμε! Ω, Προσπαθώ να καταλάβω τι διαβολάκι! λέει. Τι είναι αυτό! Ελπίζω να είναι κάτι καλό! Δεν καταλαβαίνω τη λέξη. Έχει τα τρία πράγματα στον κόσμο! Τεράστιο παγάκι τιμωρία! Να τα! Σαν ήξερα! Δώστε το σε εμάς, θα το κάνουμε καλίτσα! Χρειαζόμαστε καλή πολύ! Πάρτε! Όχι, κρατήστε! Θα χρειάζεται, κρατήστε το! Παιδιά, να σου πω αλήθεια, είναι πάρα πολύ κρύο και θα έρθει, δεν θυμάμαι πώς σας τώρα, όταν είναι κρύο είναι πάρα πολύ, μια χάρη! Να κάνετε μια εγγραφή. Κοιτάξτε, τι Σήμερα- τρελά βίντεο βγάζουμε! Σκάσε με μίλα. Δεν μπορώ να με Σήμερα θα κάνω ένα Είναι βίντεο. πάρα πολύ δύσκολο! Ευχαριστώ η εγγραφή σας, παιδιά, σας εγγραφάμε! Κοιτάξτε, είναι όλο πάγωσε τώρα! Τώρα θα δούμε πόσο τυχεροί είναι τα παιδιά στην καυτή πισίνα! Για να δούμε! Δώσε κάτι καλό! Κάτι καλό, σε παρακαλώ, κάτι καλό! Έχετε KFC, παιδιά! Θεέ μου, δεν το πιστεύω, παιδιά! Δεν είναι καλό αυτό! Παιδιά, εδώ πέρα είναι οι νόστιμες λαχταριστές και καυτερές πτερούγες από KFC. Αλλά είπα να το κάνω πιο ωραίο και θα βάλω ταμπάσκο! Πας καλά, Τιμών! Οι φτερούγες είναι ήδη καυτερές, γιατί να το κάνεις ακόμα πιο καυτερό! Μπορεί να μην αντέξουμε! Δεν έχω επιλογή, παιδιά, έτσι είναι το challenge! Τι Πάμε, βλέπεις? πάμε, κοίτα! Τι βλέπεις? Έτσι! Ωραία, να μιλάς. έτοιμοι! Ρε, Αυτό θα πει, θα το κάνε πετύχει. κάτι με Πώς τη θα φάμε ζωή τώρα σου. αυτό? Σταμάτα να βλέπεις. Δείτε! Πόσο χάλια είναι! Λοιπόν, αυτό το πράγμα που βλέπεις θα σου δώσει Καλή AIDS. τύχη, Μαρία. Εντάξει, αυτό είναι το AIDS του ίντερνετ. Αν το βλέπεις, είσαι βλάκα. Σταμάτα. Σταμάτα να βλέπεις. Ευτύσα. Σταμάτα να βλέπεις τέτοιες μπουρδες. Και εγώ πάει τόσο λίγο! Ωραία, τώρα πάμε στο επόμενο γύρο, παιδιά! Ίσως Για να είναι δούμε. τόσο βλάκας που δεν καταλαβαίνω τι Έχετε λέει. βραστήρα! Ναι! Δώσε πόνο, δώσε! Εγώ λέω να Παιδιά, σκάσεις. κοιτάξτε εδώ πέρα! Βραστήρας με καυτό νερό για σας! Γιατί δεν σκάσει? Έτσι! Μπροστά απ' τη γάτα. Μπροστά απ' τη γάτα δεν τρέπεστε. Ακόμα λίγο, γιατί πάρα πολύ λίγο! Εσύ να τόσο μην κάνω και τούτη ώρα στην εσμόνα! Είναι σκάπη! Μαλάκες, πάτε καλά. Στον πούτσον αυτό. Συγγνώμη, δεν έχει άλλο! Αλλά πάμε στο επόμενο γύρο! Για τον τροχό, δώσε κάτι καλό! Για να δούμε πόσο τυχεροί είστε! Για να δούμε... Σόμπα, είστε τυχεροί! Τυχερή! Πας καλά, Προσπαθώ τυχερή, να εμείς καταλάβω σώμα! τι Η σώμα λέει. είναι στη... Είμαστε στην εμισήνα! Έχεις χάσει τελείως! Ηρωνικά το είπα! Καλά πάτε, καταλαβαίνω, losers! Πόνο δεν καταλαβαίνω τη λέξη. Όχι ρε φίλε Μάρια, ελπίζω να αντέξεις ένας γύρος θα είναι μόνο, εντάξει! Θα προσπαθήσω, Στας! Ποιος είπε για ένα γύρο! Θα είναι για όλο το βίντεο! Έτσι! Και από τώρα παιδιά θα αντέξουμε όλο το βίντεο έτσι! Oh my god! Στας, ελπίζω να μην σε απογοητεύσω! Μαρία, κρατήσουμε το τέλος! Πρέπει να κερδίσουμε τα 1000 ευρώ, εντάξει! Εντάξει. Έτσι, μπράβο, μπράβο! Τώρα για να δούμε τι θα σου πετύχει! Για να δούμε... Φυσιτήρα! What is going on? Ελάτε, ξεκινάμε το βίντεο. πάρτι! Σκάσε με μίλα. Σήμερα θα κάνω ένα βίντεο. Σας άρεσε το πάρτι μου, παιδιά! Είναι αυτό. Δεν το ξανακάνεις από τη μου! Jesus Christ. Oh my Δυστυχώς God. δεν χάσαμε αυτό το challenge, αυτό το round! Για να δούμε τώρα την τύχη της καυτής πισίνας! Πιπεριά καυτερή, παιδιά! Όχι μόνο αυτό! Όχι! Μαρία, οπωσδήποτε! Να το
φας όλο, εντάξει. Ξέρω, Στάσο, να το αντέξω αυτό. Εντάξει. Παιδιά, σας εύχομαι καλή απόλαυση! Μαρία, πρέπει να το φάμε όλο. Είναι